Όχι ακριβώς. Εμβόλυμος είμαι εγώ. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, θα προσπαθήσω να επιχειρηματολογήσω και να τεκμηριώσω την αναγκαιότητα να ανασταλεί η υπουργική απόφαση που έλαβε ο Υπουργός, ο κ. Στουρνάρας, σχετικά με την αναστολή της λειτουργίας των ΔΟΕ, όπως αυτή δημοσιεύθηκε στο ΦΕΚ 2828 τεύχος Β με ημερομηνία 19 Δεκάτου του 2012. Η εν λόγω υπουργική απόφαση είναι ένα ακόμα μνημονιακό πλήγμα για τις νησιωτικές κοινωνίες, τις ιδιαιτερότητες των οποίων και αναγνωρίζει το Σύνταγμα και προβλέπει τη λήψη μέτρων για την άρση των ανισοτήτων που η εδαφική ασυνέχεια και η νησιωτικότητα προκαλούν. Η νησιωτικότητα επιπλέον, κύριοι συνάδελφοι, αναγνωρίζεται από τη Συνθήκη της Λισαβόνας ως σπουδαία αιτία για τη λήψη μέτρων που θα άρουν τις ανισότητες των πολιτών που κατοικούν στα νησιά. Όμως τόσο το Σύνταγμα με το άρθρο 101 που υποχρεώνει τον κοινό νομοθέτη και τη διοίκηση όταν δρουν κανονιστικά να λαμβάνουν υπόψη τους τις ιδιαίτερες συνθήκες των ορεινών και νησιωτικών περιοχών, όσο και τη συνθήκη της Λισαβόνας, προσπεράστηκαν ακόμα μια φορά από την κυβέρνηση για να ικανοποιηθεί μια απέτηση της Τρόικας. Το δικαίωμα των νησιωτών Ελλήνων πολιτών να ζουν ισότιμα και να παραλαμβάνουν τις ίδιες συνθήκες διαβίωσης και πρόσβασης στις δημόσιες υπηρεσίες, με την εν λόγω υπουργική απόφαση προσβάλλεται και περιορίζεται δραματικά. Αυτές όλες οι αρνητικότατες συνέπειες για τις νησιωτικές κοινωνίες και τις τοπικές οικονομίες, ορατές σε όλους ως άμεσα υπερχόμενες με την υπουργική απόφαση, προκάλεσαν την καθολική αντίδραση των νησιωτικών κοινωνιών και των φορέων που τους εκπροσωπούν. Αναφέρω τις πλέον σημαντικές κατά δική μου εκτίμηση. Οι νησιωτικοί δήμοι, πέρα από την εκφρασμένη δημόσια αντίθεσή τους, υπέβαλαν αίτηση ακύρωσης της υπουργικής απόφασης στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Οι κάτοικοι της Λίμνου συγκέντρωσαν σε μόλις μια εβδομάδα 6.000 υπογραφές ενηλίκων κατοίκων του νησιού που διαμαρτύρονται και ζητούν να μην καταργηθεί η ΔΟΗ στο νησί σε σύνολο 17.800 κατοίκων. Οι περιφέρειες Βορείου και Νοτίου Αιγαίου με αποφάσεις τους εκφράζουν την αντίθεσή τους στο κλείσιμο των ΔΟΗ. Σε σύσκεψη στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου με συμμετοχή και του βουλευτή του Πασόκ Νίκου Σικφουνάκη, του ομιλούντος και του Υφυπουργού Εσωτερικών Χαράλαμπου Αθανασίου, ομόφωνα αποφασίστηκε όπως να ζητηθεί με τροπολογία η αναστολή εφαρμογής της υπουργικής απόφασης για ένα έτος, προκειμένου να υπάρξει ο αναγκαίος χρόνος για ουσιαστική διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες και με τους εργαζόμενους της ΔΟΕ, με στόχο την επανεξέταση και τον επανασχεδιασμό της δομής και της κατανομής των οικονομικών υπηρεσιών. Την απόφαση αυτή σας τη δίνω για τα πρακτικά. Η Ομοσπονδία Εφοριακών στην Ελλάδα έχει εκφράσει με επιχειρήματά της την αντίθεσή της στο κλείσιμο των ΔΟΗ. Θα πρέπει να τονιστεί ιδιαίτερα ότι η προβλεπόμενη εξυπηρέτηση των πολιτών μέσω του ΚΕΦΗ, δηλαδή αυτά τα κέντρα εξυπηρέτησης φορολογικών υποθέσεων, στα πρότυπα των ΚΕΠ, δεν έχει ακόμα πραγματοποιηθεί. Η υπουργική απόφαση μετακυλεί το κόστος λειτουργίας των ΚΕΦΗ στους ΟΤΑ, στην περιφέρεια των οποίων λειτουργούν υποκατάργηση ΔΟΗ, πράγμα νομικά αμφίβολο, αν βάσει των διατάξεων του Κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων καθίσταται από τους ΟΤΑ εφικτή και νόμιμη η κάλυψη δαπανών για αρμοδιότητα που δεν παρέχεται στους ΟΤΑ αλλά στο Υπουργείο Οικονομικών. Θα ήθελα μια απάντηση σε αυτό. Τα ΚΕΠ όμως αποτελούν σημείο συγκέντρωσης αιτημάτων και διανομής εγγράφων άνευ δυνατότητος όμως πρωτογενούς αυτοτελούς και άμεσης επίλυσης ζητημάτων που είτε ενέχουν συναρμοδιότητα είτε απαιτούν ενέργεια από τρίτο φορέα του δημοσίου έστω και διασυνδεδεμένο. Η ίδια δυσλειτουργία θα εμφανιστεί κατά γενική εκτίμηση και από τα ΚΕΦΗ, μεγενθυμένη και από την πραγματικότητα ότι η πλήρης μηχανοργάνωση και η ηλεκτρονική λειτουργία των ΔΟΕ αποτελεί ευχή και προσδοκία του μακρινού μέλλοντος. Κάτω από τις συνθήκες αυτές, για περίπου 40 από τις 58 διαφορετικές συναλλαγές με τις ΔΟΕ, που απαιτείται η φυσική παρουσία του συναλλασσόμενου ή αντιπροσώπου του, λογιστή ή δικηγόρου, τα έξοδα μετακίνησης και διαμονής σε συνθήκες συγκοινωνίας που για ορισμένα νησιά θα μπορούσαν να τα χαρακτηρίσουν ως συγκοινωνιακά αποκλεισμένα, θα βαρύνουν αποκλειστικά το συναλλασσόμενο. Θα βαρύνει πολίτες τσακισμένους ήδη από μια άγρια και άδικη φορολογία. Μικρές επιχειρήσεις και αυτοαπασχολούμενοι στα νησιά που σήμερα στερούνται περίθαλψης γιατί δεν έχουν να πληρώσουν τον ασφαλιστικό τους φορέα θα επιβαρυνθούν με μια ακόμα δαπάνη.
Έτσι, η δικαιολογητική βάση της υπουργικής απόφασης για μειούμενο διοικητικό και δημοσιονομικό κόστος, αυτό δεν μειώνεται, αλλά μετακυλίεται από το δημόσιο, το οποίο χρηματοδοτείται από τη φορολογία των δικαιωμένων προς τον φορολογούμενο πολίτη, ο οποίος επιβαρύνεται 2 φορές. Δηλαδή, μία φορά ως φορολογούμενος πολίτης και μια ακόμα ως συναλλασσόμενος με το κράτος, απολάβοντας σαφώς λιγότερες υπηρεσίες από αυτές που απολάβανε νόμιμα πριν την έκδοση της υπουργικής απόφασης. Επιπρόσθετα, όπου λόγω απουσίας ΔΟΗ δεν θα ενεργείται συχνός φορολογικός έλεγχος, αυξάνεται και κατά πολύ η πιθανότητα της φοροδιαφυγής. Προχθές αργά, ο Υπουργός Οικονομικών υπεχώρησε μερικώς και εξαίρεσε την εφαρμογή της υπουργικής απόφασης για 6 ΔΟΗ, Πάρος, Σαντορίνης, Μυκόνου, Κίμης, Αιγείου και Αμαλιάδος. Η εξαίρεση βασίστηκε κυρίως στο μέγεθος των φόρων, δηλαδή των εσόδων του κράτους. Προκαλούνται εύλογα ερωτήματα, σύμφωνα με το παραπάνω κρατήριο, γιατί δεν εξαιρέθηκε η ΔΟΗ Καλύμνου με έσοδα 31 εκατομμύρια ευρώ και η ΔΟΗ Ελιμένος με έσοδα 34 εκατομμύρια ευρώ και εξαιρέθηκε η ΔΟΗ Κίμης με έσοδα 26 εκατομμύρια ευρώ. Ακόμα γιατί η νησιωτικότητα δεν αποτελεί κριτήριο διατήρησης των ΔΟΗ και αποτελεί αποκλειστικά το μέγεθος των εισπράξεων. Μήπως ο χρόνος συναλλαγής βραχύνεται ή επιμικρύνεται ανάλογα με το μέγεθος σε ευρώ της οικονομικής συναλλαγής? Όχι βέβαια. Δεν υιοθετώ ερμηνείες που θέλουν οι αναφερόμενες εξαιρέσεις στην 12η ώρα να είναι επιλεκτικό προϊόν περιοριστικών παρεμβάσεων. Υιοθετώ όμως την άποψη ότι τουλάχιστον οι βουλευτές των νησιωτικών περιοχών όλων των κομμάτων έχουν υποχρέωση να ψηφίσουν την τροπολογία για να τύχουν ίσης μεταχείρισης οι κάτοικοι των νησιών με έδρα τον υποκατάργηση ΔΟΗ. Συνάδελφοι, ας μην δημιουργήσουμε με τους νόμους που ψηφίζουμε πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Οι κάτοικοι που στις εσκατιές της Ελλάδος, στο Αιγαίο, το οποίο την ελληνικότητα οφείλουμε να προστατεύουμε, παράγουν προϊόντα μοναδικά, διατηρούν την παράδοση, παράγουν πολιτισμό. Μισό λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Παράγουν πολιτισμό με ρίζες που χάνονται στον χρόνο. Οι πολίτες αυτοί που μιλούν την ελληνική γλώσσα δεν μπορεί να συγκρίνονται ως μέγεθος πληθυσμού και μόνο με 4 οικοδομικά τετράγωνα πυκνοκατοικημένης περιοχής των Αθηνών, αλλά πρέπει να λογίζονται ως κοινωνική και πολιτισμική αξία μοναδική, άξια κάθε κρατικής φροντίδας. Συνάδελφοι, μετά την προχθεσινή υπουργική απόφαση που εξαιρεί τη ΟΣΑΝ ΔΟΗ από την αναστολή της λειτουργίας των και μεταθέτει σε αρκετές την έναρξη της αναστολής στις 18 Τρίτου του 2013, η τροπολογία που καταθέσαμε τροποποιείται ως εξής. Ημερομηνία αναστολής λειτουργίας των ΔΟΗ που λειτουργούν στα νησιά εκτός των ΔΟΗ Πάρο, Μυκόνο και Σαντορίνης που εξαιρέθηκαν και των οποίων η λειτουργία επρόκειτο να ανασταλεί στις 14 Πρώτου 2013, σύμφωνα με την υπαριθμών ΔΕΛΤΑ 6α κτλ. Απόφαση του Υπουργού Οικονομικών, αναβάλλεται για τις 14 Πρώτου του 2014. Συνάδελφοι, ας ακούσουμε τις φωνές των νησιωτών για την επερχόμενη άδικη και άγνηση από τη μεριά του κράτους μεταχείριση και ας τους δώσουμε το ελάχιστο που μπορούμε να έχουμε εκ του συντάγματος υποχρέωση. Τον 1 χρόνο αναβολή. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ο κύριος Ελευθέρος Αβγενάκης έχει το λόγο για 7 λεπτά.